good news is we are always there as a reliable partner to the insurance industry. No matter what technology we come up with, no matter what products we have. Of course, the most recent product is driven by technology, which is the artificial intelligence that help insurances to further digitize and automate their business processes. And it's, of course, currently in the talks and in the proof of concepts, as we say. So that's the news to the market, to make use of this technology to improve their own business processes. Well, it's for artificial intelligence. Just imagine the traditional way is you're gonna have an expert in front of a vehicle, walking around the vehicle, checking the vehicle visually to see what is damaged. And that goes for claims, accidents, but that also goes for underwriting of vehicles for insurances, for policies. And the modern world is you go around with your iPhone, you do taking a photo of your vehicle, you do identify it via our VIN technology, and our AI technology in this device tells you what is damaged. It tells you where the damages are and what the damages cost to be repaired and where to repair it in the best way possible. So we're also gonna do then the business workflow behind triaging the accident. And these two different situations, this is exactly the bandwidth, so to say, where the insurances can handle and organize and optimize their business processes. Either they're gonna stay with the traditional way, or they maybe use technology to help the traditional way to be better, to be faster, to do more, or they're gonna rely on an almost automated business process. And nowadays, people would say the technology will never come because we are still used to what we are. We were used in the past, but more and more people are not that expertise working in insurances, working in repair shops, being the experts. Fewer people in the market, so there's a need, there's a gap, even a void for technology. And if you build this expertise of a person into the artificial intelligence, you are on the best way to help digitize your processes by just using technology. And we know that AI is a technology that can do a lot of things, so you have to have also confidence and trust to AI, to that technology, so that you can be safe. It's going to do the right things in the right way and the best way possible. And if it comes from DAT, it's the same as with the other parts of the system. You can rely on our AI because it's a proven system, and we do use this for many, many situations. First, notification of loss liability, self-services for claims, self-services for underwriting in terms of new policies, but also more and more in the fleet business. Pick up and drop off before and after a comparison by just the smartphone and the AI technology that tells you it was a damage or it was not a damage and there are new damages. So many, many use cases we are offering or that are possible by using just the technology. Well, you know, and Spiro knows it, I'm in love with Greece. I love the Greek market because, honestly speaking, the insurances and the companies here are always very creative and interested in using and making use of the new technology. They're not afraid, they know their business processes, but they are brave to use new technology to improve themselves. And that's just wonderful, because in other markets you have the situation where they want to see how good is it, and then they notice, oh, it's pretty good, and then they say, oh, what, now we may have to change our organization. Oh, that is a big thing, maybe I don't do it. In 5 years or after my retirement, the young people should do it. But that's exactly the different situation in Greece, because you see all the customers here, they are using our technology and in whichever way. But the good thing is the creativity and the entrepreneurship of all these teams to improve their business workflows on a daily basis by the use of technology is great. And there's just a great enthusiasm and passion. And I have to say, this is just a very good model still for us in Europe and also in other markets, where we can do new things because we know that the companies are picking it up.
where they know where the limits are and maybe what can be done or what is not possible. So that's just a wonderful situation. No, so hi Greece, wonderful to be here, wonderful to see all the customers' excitement here. It's wonderful just to see the passion in it, and it's a big family to us meanwhile. We're so proud of being the market leader in the country, but we are modest enough to not rest on our laurels, to always improve ourselves on a daily basis to be the best supplier that you wonderful guys in Greece deserve. So many thanks for your loyalty and for your time with us. Bye bye. So what we have realized since the Ukraine war and the energy crisis is that almost repair costs are rising currently at an annual growth rate of 10%. And this reflects the spare parts, this reflects the labor costs and also the painting costs. And of course, insurance companies are overthinking at the moment how to manage these claims inflation rises. And we think that there are several components responsible for that. It's not only about the energy costs, it's almost something about the shortage of skilled people in the body shops, and therefore the salaries are rising. It's about the technologization of the cars, so the cars and the car repair is getting much more expensive. So there are several components why repair costs are rising, and therefore we are looking for answers how to manage this. So what in Austria the last decades happened is that the customer do have a closer link to the body shops than to the insurance companies. So overall we are trying to get a closer contact to the customer, to get them more involved into other ways of settlement. Which means by the end to give him cash for the repair, and the customer can do with the cash whatever he wants. And of course we are trying to influence the customer somehow and incentivize to go to specific repair shops where he has some advantages, like a shortage of the deductibles or better conditions in order to get better conditions from the body shops. So of course every insurance company is now enforced to find some measures against this rise of repair costs, and this is the stage we are currently in. Ίσως είμαστε η μοναδική εταιρεία αυτή τη στιγμή στον χώρο που δεν είναι απλά λέμε ότι έχουμε τεχνητή νοημοσύνη. Αυτή τη στιγμή η τεχνητή νοημοσύνη στην παραγωγή σε αρκετές ασφαλιστικές εταιρείες και όχι μόνο, οι οποίες δουλεύουν παραγωγικά και μπορούν και διεκπεραιώνουν το κομμάτι της ζημιάς ενός φακέλου υλικών ζημιών. Τι σημαίνει αυτό, χρησιμοποιούν τις φωτογραφίες, οι οποίες λαμβάνουν είτε από το συνεργείο είτε από τη φροντίδα ατυχημάτων. Και μέσω των φωτογραφιών δημιουργείται αυτόματα μια κοστολόγηση η οποία αναγνωρίζει πού είναι οι ζημιές, τι τύπου ζημιάς είναι, ποιο ανταλλακτικό έχει χαλάσει, θέλει επισκευή, θέλει αντικατάσταση, αν θέλει βάψιμο, οτιδήποτε. Και μέσα σε το πολύ 20 δευτερόλεπτα έχουν αποτέλεσμα μιας εκτίμησης που σε μια πραγματική διαδικασία μπορεί να πάρει έως και 3 με 5 μέρες. Βέβαια σίγουρα θα μειωθεί ο χρόνος πάρα πολύ, γιατί διαπιστώνεται ότι αν θέλω γύρω στις 3 με 5 μέρες να έχω στα χέρια μου σαν ασφαλιστική εταιρεία μια εκτίμηση ζημιάς για να ξεκινήσει ο διακανονιστής να προχωρήσει στο διακανονισμό του φακέλου, από τη στιγμή που την έχω μπορεί και τη στιγμή του ατυχήματος, γιατί στην πραγματικότητα αν έχω φωτογραφίες από τη φροντίδα ατυχήματος, το έχω την ώρα του ατυχήματος το κόστος ζημιάς, πάει να πει ότι ξεκινάω την επόμενη μέρα έχοντας στα χέρια μου το κόστος. Άρα περιμένω κάποιες εγκρίσεις λόγω φιλικού διαγωνισμού από την επόμενη ασφαλιστική εταιρεία και μπορώ πολύ γρήγορα και άμεσα να αποζημιώσω τον πελάτη μου και να προχωρήσει γρήγορα και εύκολα διαδικασία χωρίς να υπάρχουν οποιασδήποτε διαφωνίες με πελάτες, με συνεργεία και εννοείται να έχουμε πάντα ευχαριστημένη, να έχει πάντα ευχαριστημένη η ασφαλιστική εταιρεία τον πελάτη, που είναι το σημαντικότερο κομμάτι αυτή τη στιγμή, το να είναι ευχαριστημένος ο πελάτης. Πριν λίγα χρόνια, σαν όμιλος, εξαγοράσαμε μια εταιρεία και έχουμε πάρει το μεγαλύτερο ψηφιακό πακέτο μετοχών, η οποία ασχολείται καθαρά με τηλεματική. Είναι γνωστό πλέον στην Ευρώπη ότι ό,τι όχημα καινούριο κυκλοφορεί είναι υποχρεωτικό να έχει σύστημα τηλεματικής μέσα. Αυτά τα οχήματα λοιπόν μπορούμε εμείς και λαμβάνουμε τα δεδομένα από το επίσημο τον κατασκευαστή και τα προωθούμε στην εκάθοτε ασφαλιστική εταιρεία, leasing εταιρεία, οποιοδήποτε. Ακόμα και στον ίδιο τον καταναλωτή θα μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό. Με αυτή τη διαδικασία, χωρίς έξτρα κόστος, γιατί δεν χρειάζεται. Μέχρι σήμερα γίνεται αυτή η διαδικασία. Απλά με έξτρα εξοπλισμούς που κοστίζουν αρκετά ως επένδυση σε μια εταιρεία.
τώρα δεν χρειάζονται εξτρά εξοπλισμοί, δεν χρειάζονται κάρτες SIM, διότι το αμάξι σας έχει ήδη πάνω. Άρα με ελάχιστο κόστος για να ξεκινήσεις το πρόγραμμα της τηλεματικής, μπορείς να έχεις πλήρη έλεγχο του στόλου σου, να βλέπεις καταρχήν που βρίσκεται σε περίπτωση κλοπής, να βλέπεις πόσο οδηγάνει οι πελάτες σου. Οπότε αν θες να δώσεις κάποια bonus σε διαδικασίες όπου οδηγούν όμορφα, σωστά και είναι καλοί οδηγοί. Διαδικασίες το πόσο πολύ οδηγάνε, ώστε αν θες να γυρίσεις την φιλοσοφία του ασφαλίστου σου και να λες OK, εγώ θα ασφαλίσω σαν ασφαλιστική βάση της απόστασης. Μπορώ να πω ότι θα ξεκινήσουμε ένα proof of concept αυτή τη στιγμή με μια rent car εταιρεία και μια πολύ μεγάλη leasing εταιρεία για το κομμάτι της τηλεματικής. Θέλουν να δουν τα αποτελέσματα, διότι πραγματικά μέχρι τώρα είναι κάτι καινούριο. Το να του λες δεν θα έχεις εξοπλισμό και ξαφνικά το ίδιο το αμάξι σου δίνει την πληροφορία αυτή. Είναι, όλοι θέλουν να αναγνωρίσουν την αξία του προγράμματος και ναι, όντως είναι πάρα πολύ χρήσιμο και είμαστε πολύ κοντά σε μεγάλες συμφωνίες. Ήδη μέσα στο database μας περιέχονται όλα τα ηλεκτρικά οχήματα της αγοράς, που είναι πολύ σημαντικό γιατί τα κόστη είναι τελείως διαφορετικά μιας επισκευής ενός ηλεκτρικού οχήματος με ενός κλασικού οχήματος. Έχουμε τα κόστη για τις μπαταρίες που βλέπεις σε περίπτωση ζημιών τι μπορεί να γίνει. Οπότε θα μπορούσα να πω ότι μας βοηθάει, γιατί πλέον εμείς μπορούμε να δώσουμε παραπάνω εργαλεία στις εταιρείες για να έχουν πιο σωστή προσέγγιση στο κόστος ζημιάς και πόσο ακόμα για την τηλεματική, που ηλεκτρικό αμάξι χωρίς τηλεματική δεν υπάρχει. Μπορεί να ξέρεις πότε θα σου μείνει το αμάξι από μπαταρία, πού πρέπει να το στείλεις, σε ποιος είναι ο σταθμός φόρτισης. Βλέπεις την υγεία της μπαταρίας, οπότε μια εταιρεία να γνωρίζει και να πει θέλει αλλαγή η μπαταρία. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά και για την εμπορική αξία στο τέλος του αμαξιού. Είμαστε σε αρχικό στάδιο, ακόμα δεν έχουν πουληθεί πολλά ηλεκτρικά αμάξια σαν δεύτερο χέρι, που μέσα των συστημάτων μας θα μπορείς να αξιολογείς την κατάσταση της μπαταρίας, που αλλάζει δράμη την εμπορική αξία. Δηλαδή μπορεί μια αμάξι το οποίο έχει κάνει λίγη χρήση μπαταρίας να έχει 50% παραπάνω αξία από ένα που η μπαταρία του είναι στο 30% της υγείας της και χρειάζεται μεγάλο κόστος αντικατάστασης. Είναι μια πλέον ετήσια καθιέρωση αυτή η βραδιά. Την έχουμε πραγματοποιήσει τα τελευταία 8 χρόνια και κάθε χρόνο βλέπουμε ότι οι συνεργάτες μας τιμούν και αυξάνονται και σε διάφορους κλάδους, αλλά αυξάνονται τα άτομα και οι εταιρείες που μας εμπιστεύονται στην ελληνική αγορά. Με αυτή την ευκαιρία πρώτον θέλω να ευχαριστήσω τον Tech Steel και τον κύριο Σπύρου για την αρρωγή που έχει όλα αυτά τα χρόνια και για την δυνατότητα που μας δίνει να προβάλλουμε τα νέα μας προϊόντα, τις νέες τεχνολογίες και να περάσει αυτό το μήνυμα στον κλάδο κυρίως των ασφαλιστικών εταιριών και στους άλλους κλάδους. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω σήμερα την παρουσία πάντοτε του κύριου Χέλμου Τάιφερτ, του Διευθύντος Συμβούλου της ΔΑΤ στα κεντρικά της Γερμανίας. Είναι ο κύριος Έλμερ Γκρος, ο οποίος είναι ο δεύτερος στην ιεραρχία που είναι άμεσος υπεύθυνος για όλα τα υποκαταστήματα, τα 23 υποκαταστήματα που έχουμε σε όλο τον κόσμο. Και για πρώτη φορά είχαμε την τιμή να μας επισκεφθεί ο υπεύθυνος ζημιών του κλάδου αυτοκινήτου της εταιρείας Generali Αυστρίας. Όλα αυτά μας χαροποιούν. Η εταιρεία μας και φέτος το 2023 έλαβε μία επιβράβευση τα νέα προϊόντα που παρουσιάζουμε εμείς από την Ελλάδα σε μια ενδοεταιρική συνεδρίαση που είχαμε και αυτό επίσης μας δίνει κουράγιο να προχωρήσουμε και σε περαιτέρω άλλες δημιουργίες που πάντοτε έχουν σχέση με την ενσωμάτωση της νέας τεχνολογίας. Και τι σημαίνει αυτό? Πλέον μιλάμε για τεχνητή νοημοσύνη. Είναι ένα κομμάτι που το τελευταίο διάστημα θα έχετε παρατηρήσει ότι έχουν γραφτεί διάφορα άρθρα το οποίο έχουν ένα σκεπτικισμό. Τα άρθρα αυτά είναι ήδη η δημιουργή της τεχνητής νοημοσύνης σε διεθνές επίπεδο, αλλά πάντοτε τι μας λένε να μην περάσουμε την κόκκινη γραμμή. Είναι ένα κομμάτι το οποίο γίνεται πολύ μεγάλη συζήτηση και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και σε πολιτικό επίπεδο για να πάρθουν διάφορες αποφάσεις ως προς την προστασία των προσωπικών δεδομένων και κυρίως ως προς την προστασία του απλού του πολίτη. Όμως εμείς εδώ σαν εταιρεία δεν απευθυνόμαστε άμεσα σε ένα φυσικό πρόσωπο, ούτε επηρεάζουμε τη ζωή του. Το δικό μας κομμάτι τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι τίποτα άλλο παρά το να έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε μια γρήγορη ανάληψη ζημιάς, να αξιολογήσει το σύστημα της ζημιάς, να εντοπίσει και να κοστολογήσει.
Άρα έχουμε μια καθαρά τεχνική επαφή με ένα αντικείμενο που λέγεται αυτοκίνητο. Εκεί πέρα είναι το δικό μας αντικείμενο. Γενικά η εταιρεία μας αυτή τη στιγμή, ο κόσμος που μας έχει τιμήσει, οι συνεργάτες μας, είναι από κλάδους όπως η ασφαλιστική εταιρεία. Είναι κλάδος των εταιριών ενοικιάσεως αυτοκινήτων. Ο κλάδος leasing. Επίσης και εννοείται και από την αγορά, μεγάλες εταιρείες και μικρές εταιρείες στον χώρο της, των επισκευαστών. Όλοι αυτοί όσοι έχουν και σχέση με τη ζημιά, πλέον είμαστε αρρωγοί και προσφέρουμε όλες τις λύσεις, ούτως ώστε πρώτον να δημιουργηθεί μια γρήγορη και ταχύτατη κοστολόγηση. Δεύτερον, παύλα, αυτό σημαίνει αυτή τη στιγμή έχουμε λύσεις και με το κινητό τηλέφωνο. Αυτό σημαίνει γρήγορα για τις εταιρείες ταχύτητα, αύξηση παραγωγικότητας και μείωση λειτουργικών κόστων. Χωρίς άμεσα, επαναλαμβάνω, είναι πολύ σημαντικό αυτό, να επηρεάζονται θέσεις εργασίας. Είμαστε αρρωγοί, δηλαδή αυτή τη στιγμή δίνουμε αυτοματοποιημένες λύσεις στο κλάδο αποζημίωσης του αυτοκινήτου στις ασφαλιστικές εταιρείες, όπου πλέον αυτοματοποιείται μια διαδικασία που είχε μια χρονοβόρα γραφειοκρατική έτσι, κατάσταση που βιώνανε. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει γενικά οι ασφαλιστικές εταιρείες δεν ανταγωνίζονται τόσο στο ασφάλιστρο, που είναι ένα μέρος του ανταγωνισμού, αλλά ως προς την διεκπαιρέωση της ταχύτητας ενός φακέλου ζημιάς. Σε αυτό ερχόμαστε εμείς αρρωγοί. Και οι ασφαλιστικές εταιρείες που τις διοικούν έξυπνοι άνθρωποι καταλαβαίνουν τα ωφέλη της νέας τεχνολογίας. Η υλοποίηση σίγουρα θέλει το χρόνο της, αξιολογούν, πειραματίζονται, αποφασίζουν, αλλά στο τέλος θα είναι πάντοτε όμως κερδισμένοι. Τώρα, ως προς τον απλό πολίτη, πάντως χάρη συγκεκριμένα στον οδηγό, στον ιδιοκτήτη του οχήματος. Η τηλεματική που είναι επίσης κάτι καινούριο, όχι τόσο καινούριο, αλλά μπαίνει σε μια άλλη διάσταση. Πλέον τα νέα αυτοκίνητα τα τελευταία χρόνια έχουν, ας το πω πολύ απλά, το μαύρο κουτί. Καταγράφεται όλη η οδική μας συμπεριφορά. Αυτό αξιολογείται. Πλέον οι ασφαλιστικές εταιρείες θα έχουν τη δυνατότητα να αξιολογήσουν την οδική συμπεριφορά των καθενός μας πάντοτε με τη συνένεσή μας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Όμως, πού θα μας βοηθήσει? Πρώτον, στην κλοπή. Δεύτερον, αν έχουμε κάποιο ατύχημα σε κάποιο μέρος και δεν έχουμε κάποια επικοινωνία, να μπορεί να μας εντοπίσουμε. Αυτά είναι τα δύο πρώτα κύρια στοιχεία. Και από εκεί και πέρα, οι ασφαλιστικές εταιρείες συγκεκριμένα θα μπορούν να επιβραβεύσουν με την οδική συμπεριφορά τον πελάτη τους σε σχέση με το ασφάλιστρο. Ή, να το πω αλλιώς, μπορεί και να τον τιμωρήσουν εντός παρένθεσης, να το αυξήσουν το ασφάλιστρο, διότι διαπιστώνουν ότι η οδική του συμπεριφορά είναι επικίνδυνη. Και για τον ίδιο πρώτο, δεύτερον φυσικά για τους υπόλοιπους, θα εμπλακεί σε κάποιο ατύχημα και σίγουρα για την ασφαλιστική εταιρεία που θα είναι ένα κοστοβόρο γεγονός για αυτήν. Άρα όλες οι τεχνολογίες σίγουρα έχουν τα θετικά και τα αρνητικά, αλλά προχωράνε πάντοτε προς όφελος, είμαστε σε αυτό το στάδιο ακόμη, του ανθρώπου. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε και σαν απλοί πολίτες και σαν ιδιοκτήτες οχήματος. Η τεχνολογία, η ανθρωπότητα πρέπει να φτάσει σε αυτό το κομμάτι, δηλαδή να υπηρετεί τον άνθρωπο. Αυτή είναι η κόκκινη γραμμή και στην τεχνητή νοημοσύνη και στην τηλεματική και σε οποιαδήποτε άλλη εξέλιξη. Είναι η κόκκινη γραμμή. Έχουμε καινούργια πράγματα σίγουρα. Αυτή τη στιγμή αναπτύξαμε τον τελευταίο μήνα, δούλεψαν τα κεντρικά της εταιρείας μας στον προορισμό της εμπορικής αξίας ενός ηλεκτροκίνητου οχήματος. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει πλέον οι παράγοντες που θέταν τον προορισμό ενός ηλεκτροκίνητου οχήματος. Μέχρι τώρα θέλαμε το έτος πρώτης ταξινόμησης, την ημερομηνία, θέλαμε τα χιλιόμετρα, εννοείται και τον τύπο του οχήματος. Εδώ προσθέτεται πλέον και η μπαταρία, η οποία πλέον είναι ο κύριος παράγοντας για να προσδιορίσω την εμπορική αξία ενός πλέον μεταχειρισμένου ηλεκτροκίνητου οχήματος. Γιατί αρχίζει η αγορά να μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία. Μέχρι τώρα αγοράζουμε καινούρια, κάποια στιγμή αρχίζει η αγορά και στην Ελλάδα αλλά και κυρίως στο εξωτερικό να μπαίνουν σε μια μεταπόληση. Άρα θα θέλαν μια πιο συγκεκριμένη
αξιολόγηση και πιο συγκεκριμένη έτσι, εκτίμηση της εμπορικής αξίας του οχήματος. Και σε αυτό το κομμάτι τι κάνουμε, διαβάζουμε την κατάσταση, παύλα, η υγεία της μπαταρίας, που μην ξεχνάτε είναι το πιο ακριβό κομμάτι σε ένα ηλεκτροκίνητο όχημα, και εσύ τους άλλους παράγοντες που λαμβάνουμε υπόψη, ώστε να συνθέσουμε και να προσδιορίσουμε την εμπορική αξία αυτού του ηλεκτροκίνητου οχήματος. Είναι κάτι καινούριο, είμαστε πρώτοι διεθνώς σε αυτό το κομμάτι. Θα το παρουσιάσουμε και εμείς σύντομα από το φθινόπωρο στην Ελλάδα και πιστεύω θα έχει κάποια ανταπόκριση, διότι πλέον και οι εταιρείες που έχουν ηλεκτροκίνητα οχήματα ή ασφαλιστικές εταιρείες που θέλουν μια αξιολόγηση στο προασφαλιστικό κομμάτι να έχουν μια πιο συγκεκριμένη και ορθολογική προσδιορισμό της εμπορικής αξίας. Σαν Data Ελλάδα έχουμε, όπως σας είπα, έχουμε αυτή τη στιγμή, πήραμε 3 βραβεία μέχρι τώρα από την εταιρεία, εταιρικά βραβεία, που πάντοτε είχαν σχέση με με τα καινούρια προϊόντα που παρουσιάσαμε. Είμαστε μια εταιρεία που έχει προσδιοριστεί από τα κεντρικά να έχουμε τη δυνατότητα, μας δίνεται η δυνατότητα και το ελεύθερο και κατόπιν εντολής της κεντρικής εταιρείας να εκπαιδεύσουμε άλλες χώρες. Είτε λέγεται αυτό Νότια Κορέα, είτε λέγεται αυτό, τώρα μπαίνουμε και στη Ιαπωνία, το πω έτσι, και άλλες χώρες όπως και η Τουρκία και τα λοιπά, και άλλες χώρες. Έχουμε μια συναδελφικότητα, όμως μας δόθηκε εμάς η εντολή, γιατί έχουμε δημιουργήσει πάρα πολλά προϊόντα με την πλατφόρμα που μας έχει δώσει η κεντρική και η μαμά εταιρεία, και αυτό το εκμεταλλευτήκαμε προς όφελος όλων των υποκαταστημάτων και προς όφελος φυσικά της μαμάς εταιρείας.